εσάς στις οικογένειές σας. Έχω κάνω δύο αρχικές παρατηρήσεις. Καταρχήν, να πω ότι μάλλον να ζητήσω συγγνώμη που πέρυσι αποφασίσαμε να μην κάνουμε αυτή την εκδήλωση, φοβούμενοι ίσως ότι δεν θα έχει την ανταπόκριση που θα έπρεπε λόγω των προβλημάτων που όλοι περνάμε, της κρίσης και όλα αυτά. Τελικά, φέτος διαπιστώσαμε ότι είστε όλοι πρόθυμοι και διαθέσιμοι να έρθετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικό που καταφέρουμε και βρισκόμαστε. Συνηθίζεται σε αυτές τις εκδηλώσεις να κάνουμε έναν απολογισμό το τι έγινε την προηγούμενη χρονιά. Δεν θέλω να σταθώ σε αυτό. Περισσότερο θα ήθελα να πω για κάτι το οποίο σχεδιάζουμε να κάνουμε και στο οποίο θα συμμετέχετε, φαντάζομαι, όλοι εσείς, ήδη συμμετέχει ο Σύλλογος των Συνταξιούχων. Έχουμε αποφασίσει και σε περιφερειακό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο όλων των αστυνομικών ενώσεων, οι οποίες βρίσκονται στην Κέρκυρα, να ανεγερθεί στον εξωτερικό χώρο του νέου αστυνομικού μεγάρου ένα μνημείο προς τιμή των πεσόντων αστυνομικών. Νομίζω πραγματικά ότι είναι το ελάχιστο που όλοι εμείς έχουμε να κάνουμε για να αποδώσουμε φόρο τιμής σε όλους τους συναδέλφους που έχουν τη ζωή τους κατά την ώρα του καθήκοντος. Δεν θέλω να σας κουράσω να πω πολλά λόγια. Νομίζω αυτό είναι το σημαντικό. Θα ήθελα να καλέσω να έρθουν κοντά μας ο στρατηγός μας, ο Τσιρογιάννης ο Γεώργιος και ο ταξιάρχος μας, ο νέος εξωτερικός διευθυντής, ο Ματσικός Ιωάννης, για ένα πολύ σύντομο χαιρετισμό και θα είναι και αυτοί που θα ακούσουν φέτος τις σπίτες μας.